Άλλο ένα Happy Traveler ξεκινάει, είμαστε σε αεροδρόμιο για μία ακόμα φορά και πετάμε για Καμπότζη. Πηγαίνουμε στην πρωτεύουσα, την Πνόμ Πεν. Είμαστε στην Πνόμ Πεν, την πρωτεύουσα της Καμπότζης. Παίρνουμε βαλίτσες και παίρνουμε ταξί να πάμε στο κέντρο της πόλης, στο ξενοδοχείο μας. Φύγαμε! Το αεροδρόμιο βρίσκεται στα δυτικά του κέντρου της πόλης και για να φτάσουμε στο κέντρο που είναι το ξενοδοχείο μας, αυτή την ώρα που έχει κίνηση θα χρειαστούμε 30 με 35 λεπτά. 42 λεπτά λέει. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο μας, είμαστε πάρα πολύ κεντρικά στην Πνόμ Πεν. Πάμε να κάνουμε check-in. Η Πνόμ Πεν έχει πολλά πράγματα ωραία να δούμε. Πάμε όμως πρώτα στο δωμάτιο. Thank you. Έχει πισίνα και εστιατόριο πάνω στην οροφή. Θα πάμε μετά. Είναι δίχωρο το δωμάτιο. Έχει 2 δωμάτια βασικά και 2 μπάνια. Αλλά το πιο τέλειο είναι το έξω. Έχουμε φοβερή θέα. Φαίνεται πίσω το ποτάμι το Μεκόγκ. Και εδώ τα πιο σημαντικά ιστορικά μνημεία της πόλης. Κεντρική ναή, το βασιλικό ανάκτορο, τα πάντα. Wow! Ωραία, λοιπόν, η εξερεύνηση της πρωτεύουσας Καμπότζης θα ξεκινήσει για το Happy Traveler αύριο το πρωί. Καλή νύχτα! Καλημέρα! Μια νέα μέρα ξεκινάει στην Πνόμ Πεν, την πρωτεύουσα της Καμπότζης. Σήμερα θα εξερευνήσουμε το κέντρο της πόλης και τα πιο σημαντικά αξιοθέατα του μαργαριταριού της Ασίας. Έτσι είχε ονομαστεί αυτή η πόλη την εποχή της γαλλικής αποικιοκρατίας στην Ινδοκίνα και σήμερα αποτελεί μία από τις πιο ταχεία αναπτυσσόμενες πόλεις σε όλη την Ασία. Η πρωτεύουσα Πνόμ Πεν έχει περίπου 2,5 εκατομμύρια κατοίκους από τα συνολικά 17 εκατομμύρια που έχει ολόκληρη η Καμπότζη. Εδώ είμαστε στο κεντρικό πάρκο Μποτούμ, όπου βρίσκεται και το μνημείο φιλίας ανάμεσα σε Καμπότζη και Βιετνάμ. Το μνημείο της φιλίας Βιετνάμ-Καμπότζης φτιάχτηκε προς τιμήν των εθελοντών κατοίκων της Καμπότζης που πολέμησαν στον πόλεμο του Βιετνάμ, βοηθώντας το Βιετνάμ να επανενωθεί, δεκαετία 60 με 70, καθώς επίσης και για τους στρατιώτες που έστειλε το Βιετνάμ και θυσιάστηκαν εδώ στον πόλεμο της απελευθέρωσης της Καμπότζης από το τυραννικό γενοκτονικό καθεστώς της Καμπουτσέας. Πρώτα η Καμπότζη βοήθησε το Βιετνάμ και μετά το Βιετνάμ ανταπέδωσε και βοήθησε την Καμπότζη να απελευθερωθεί. Θα μιλήσουμε για αυτόν τον πόλεμο για την ελευθερία της χώρας καθώς και για τη γενοκτονία εκείνης της περίοδου αργότερα σε αυτό το Happy Traveler. Η μέρα ανεξαρτησίας για την Καμπότζη είναι 9 Νοεμβρίου του 1953, όταν η χώρα έγινε ανεξάρτητη από τους Γάλλους. Και εννοείται 9 Νοεμβρίου κάθε χρόνο είναι εθνική γιορτή εδώ πέρα. Από εκείνη τη μεριά βρίσκεται η λεωφόρος Σουραμαρίτ που οδηγεί στο μνημείο της Ανεξαρτησίας, μια εντυπωσιακή αψίδα σε έναν από τους πιο κεντρικούς κυκλικούς κόμβους της πόλης. Αυτός ο δρόμος κάτω καταλήγει στο ποτάμι, το ποτάμι Μεκόγκ. Τώρα, περπατώντας στο πάρκο Μποτούμ προς τα βόρεια παράλληλα με το ποτάμι, πηγαίνουμε στο κομμάτι της πόλης όπου βρίσκονται τα πιο σημαντικά ιστορικά αξιοθέατα. Το βασιλικό ανάκτορο, το εθνικό μουσείο και η σημαντική ναή και μοναστήρια. Εδώ από εκείνη τη μεριά εκεί πάνω φαίνεται και το ξενοδοχείο μας. Είναι αυτό το πολύ ψηλό κτίριο που ξεχωρίζει εδώ στο κέντρο της πόλης. Αυτή εδώ είναι η κεντρική είσοδος του συγκροτήματος του βασιλικού ανακτόρου της Πνόμ Πεν. Πάμε μέσα. Η Καμπότζη έχει συνταγματική μοναρχία και αρχηγός του κράτους είναι ο βασιλιάς, ενώ αρχηγός της κυβέρνησης είναι ο πρωθυπουργός. Αυτός εκεί στη φωτογραφία ήταν ο βασιλιάς της Καμπότζης.
Αυτός είναι όλος ο χώρος του Βασιλικού Ανακτόρου, το οποίο είναι ανοιχτό για το κοινό από τις 8 το πρωί έως τις 5 το απόγευμα. Έχει πολλά πράγματα να δούμε εδώ. Το εισιτήριο κάνει 40.000, δηλαδή 10 ευρώ. Το όνομα της πόλης Πνόμ Πεν στα Χμέρ σημαίνει ο λόφος του Πεν. Και ποιος ήταν ο Πεν? Ήταν ο ιδρυτής της πόλης. Οι πρώτοι οικισμοί σε αυτή εδώ την περιοχή υπολογίζεται ότι υπάρχουν από τον 5ο αιώνα μετά Χριστόν, αλλά η πόλη σαν πόλη ιδρύθηκε το 1372. Πρωτεύουσα για πρώτη φορά της αυτοκρατορίας των Χμέρ έγινε το 1434. Μέχρι τότε πρωτεύουσα ήταν η αρχαία πόλη Άγκορ, η Άγκορ Τόμ, που βρίσκεται πιο βόρεια από εδώ, εκεί που βρίσκεται ο Άγκορ Βάτ, το πολύ διάσημος αρχαιολογικός χώρος της Καμπότζης και που θα πάμε να δούμε στο δεύτερο μέρος αυτού του ταξιδιού. Από εκεί η πρωτεύουσα μεταφέρθηκε εδώ επειδή οι Σιάμ επιτέθηκαν και κατέστρεψαν εκείνη την περιοχή. Το όνομα Πεν, από το οποίο πήρε το όνομά της η πόλη, δεν ήταν άντρας, ήταν γυναίκα, ήταν η Lady Pen, η οποία ζούσε εδώ σε αυτή την περιοχή και κάποτε, καθώς μάζευε ξύλα από το ποτάμι, βρήκε έναν μεγάλο κορμό μέσα στον οποίο υπήρχαν 4 γάλματα του Βούδα και ένα του Βίσνου. Ο λόφος στον οποίο αναφέρεται το όνομα της πόλης, το Πνόμ Πεν, έχει να κάνει με έναν λόφο που βρίσκεται λίγο πιο βόρεια από εδώ, στην κορυφή του οποίου υπάρχει τώρα ένας ναός, ο ναός του λόφου, ο Βατ Πνόμ. Η Πνόμ Πεν παρέμεινε πρωτεύουσα της χώρας από το 1434 ως το 1497 και μετά για ένα διάστημα πρωτεύουσα έγινε η Ούντονγκ, μια άλλη πόλη λίγο πιο βόρεια από εδώ. Η Ούντονγκ ήταν πρωτεύουσα του βασιλείου της Καμπότζης από το 1618 και για 250 χρόνια. Μετά πρωτεύουσα έγινε ξανά η Πνόμ Πεν. Το 1865, την εποχή της γαλλικής κυριαρχίας στην Ινδοκίνα, η πρωτεύουσα της Καμπότζης επανήλθε εδώ πέρα στην Πνόμ Πεν και το 1866 χτίστηκε αυτό το εντυπωσιακό βασιλικό ανάκτορο. Το βασιλικό ανάκτορο της Πνόμ Πεν πήρε 4 χρόνια για να φτιαχτεί, από το 1866 ως το 1870 και φτιάχτηκε αμέσως αφότου ο βασιλιάς Νοροντόμ μετέφερε την πρωτεύουσα από την Ούντονγκ εδώ στην Πνόμ Πεν. Αυτό το πανέμορφο άσπρο κτίριο που τώρα κάνουν εργασίες λέγεται ότι είναι το παλαιότερο κτίριο που σώζεται μέχρι σήμερα μέσα στο ανάκτορο. Πρόκειται για το μεταλλικό ανάκτορο, όπως λέγεται, ή αλλιώς το ανάκτορο του Ναπολέοντα του Τρίτου. Ένα δώρο το οποίο ο βασιλιάς Νοροντόμ εκτίμησε ιδιαίτερα και το έκανε κατά κάποιο τρόπο σπίτι του. Του είχε αρέσει η ιδέα να φτιάξουν ένα τέτοιας αρχιτεκτονικής σπίτι μέσα στο βασιλικό ανάκτορο, γιατί με αυτόν τον τρόπο εκμοντέρνιζε λίγο το χώρο και του έδινε έναν ευρωπαϊκό αέρα. Μπήκαμε μέσα σε ένα μικρό σπιτάκι που έχει διάφορα ιστορικά βασιλικά αντικείμενα. Διάφορα ρούχα της βασιλικής οικογένειας και αυτή εδώ είναι η επίσημη ενδυμασία του βασιλιά. Αυτό είναι το στέμμα, το ολόχρυσο στέμμα του βασιλιά. Βρίσκεται σε αυτό το χώρο από πάνω, αλλά δεν μπορούμε να το δούμε από κοντά. Εδώ παραδοσιακές ενδυμασίες του προσωπικού που δουλεύει στο παλάτι. Βασικά είναι οι χορευτές. Ήρθαμε στο χώρο της ασημένιας παγόδας, του ασημένιου ναού και γύρω γύρω υπάρχει ένας τοίχος ο οποίος έχει συνολικό μήκος 604 μέτρα και είναι όλος ζωγραφισμένος με αυτή την πανέμορφη τοιχογραφία. Στην αρχή η τοιχογραφία είναι σε εξαιρετική κατάσταση, όσο πηγαίνουμε είναι πιο φθαρμένη. Για την ακρίβεια αυτό δεν είναι τοιχογραφία, είναι νοπογραφία και το όνομα του έργου είναι Ραμαγιάννα. Λογικά εκεί πέρα στην αρχή οι αρχαιολόγοι τη φτιάξανε για να μπορούμε να δούμε πώς ήταν εκείνη την εποχή, ενώ εδώ πέρα την έχουν αφήσει όπως είναι φθαρμένη με το πέρασμα του χρόνου. Αυτή εδώ είναι η ασημένια παγόδα, ο εμβληματικός ναός γνωστός και ως Wat Prea Keo. Μέσα στην ασημένια παγόδα φυλάσσονται μερικοί από τους πιο πολύτιμους εθνικούς θησαυρούς της χώρας. Και ακριβώς στην ευθεία της κεντρικής αίθουσας του ανακτόρου, βασικά στην ευθεία του θρόνου, βρίσκεται η εμβληματική πύλη της Βικτόριας. Είναι η ανατολική και πιο σημαντική πύλη του παλατιού που οδηγεί στο ποτάμι. Η πύλη είναι κλειδωμένη, δεν μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε για να βγούμε από το παλάτι, αλλά με το 3 θα βρεθούμε ακριβώς απ' έξω. 1, 2, 3! Πάμε να συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Αυτό εδώ είναι το βασιλικό πάρκο από τη μεριά του ποταμού και αυτό εδώ το κιόσκι του Σελινόφωτος, το Moonlight Pavilion, που κοιτάει ανατολικά και έτσι όταν βγαίνει το γεμάτο φεγγάρι λούζεται από το φως του.
Παραδοσιακά εδώ κάθεται η βασίλισσα και απολαμβάνει το φως του φεγγαριού. Επίσης εδώ μπορεί να βγει ο βασιλιάς και να απευθυνθεί κάτω στο πλήθος. Και βγήκαμε εδώ πέρα κάτω στην παραλιακή της Phnom Penh, τη λεγόμενη προμενάδα. Εδώ δίπλα στο ποτάμι θα αράξουμε, να πιούμε ένα παγωμένο τσάι και να φάμε ένα champion, το αγαπημένο μας κρουασάν με αφρά της φωλιάτα και γέμιση πραλίνας φουντουκιού. Τι και αν ταξίδεψε τόσο πολύ, είναι πάντα αφράτο και πεντανόστιμο. Εν τω μεταξύ, εκτός από τουριστικά βαρκάκια που κάνουν βόλτες στο ποτάμι, έχει πολλά ferry boat που πηγαίνουν κόσμο απέναντι, καθώς επίσης και μεταγωγικά σκάφη που μεταφέρουν πρώτες ύλες, εμπορεύματα, τρόφιμα, προϊόντα, τα πάντα. Ο ποταμός Μεκόνγκ γενικά είναι πάρα πολύ σημαντικός εμπορικός δρόμος στην Νοτιοανατολική Ασία. Να φανταστείτε, το Λάος στα βόρεια είναι περίκλειστη χώρα, δεν έχει πρόσβαση στη θάλασσα και χρησιμοποιεί το ποταμό Μεκόνγκ για τον κύριό του ανεφοδιασμό. Λίγο πιο βόρεια από το βασιλικό ανάκτορο, πάλι πάνω στις όχθες του ποταμού, συναντάμε το ιστορικό μοναστήρι του ναού Ουναλόμ. Πρόκειται για βουδιστικό μοναστήρι του 15ου αιώνα που σήμερα αποτελεί έναν από τους πιο σημαντικούς χώρους λατρείας στην πρωτεύουσα της Καμπότζης. Ο ναός αυτός είναι κάτι σαν τη δικιά μας Μητρόπολη. Είναι ο πιο σημαντικός ναός στην πρωτεύουσα της χώρας και έδρα του θρησκευτικού ηγέτη του βουδισμού εδώ στην Καμπότζη. Το μοναστήρι αυτό φτιάχτηκε το 1443 και έχει συνολικά 44 κτίσματα. Τη δύσκολη εποχή του βασιλιά Χμέρ Ρουζ καταστράφηκε σε μεγάλο βαθμό, αλλά μετά το ξαναφτιάξαν από την αρχή όπως ακριβώς ήταν. Πίσω από το ναό υπάρχει μια σημαντική ιερή επίχρηση στούπα, μέσα στην οποία φυλάσσεται μια τρίχα φρυδιού που λέγεται ότι ανήκει στον ίδιο το Βούδα. Φεύγουμε και από εδώ, πάμε να συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Ήρθαμε τώρα να δούμε το Εθνικό Μουσείο της Phnom Penh που βρίσκεται ακριβώς πίσω από το βασιλικό ανάκτορο. Το εισιτήριο κοστίζει $10 ή 10 ευρώ, όπως προτιμάτε. Το μουσείο έχει εκθέματα από πολλές περιόδους της χώρας. Για παράδειγμα, αυτό εδώ είναι από τον 12ο αιώνα, από την Αγκοριανή περίοδο, δηλαδή από την περιοχή που ήκμασε η αρχαία πόλη Αγκόρ, 12ο-13ο αιώνα. Το κτίριο του μουσείου είναι εντελώς τετράγωνο και στο κέντρο συναντάμε αυτό το άγαλμα του Βούδα, γύρω από τον οποίο υπάρχει μια μικρή λιμνούλα με ψάρια. Και εδώ έχουμε δύο πολύ σοφιστικέ αργαλιούς. Εν τω μεταξύ, αυτό εδώ πέρα το μαντίλι μπήκε στο βιβλίο των ρεκόρ Guinness ως το μακρύτερο χειροποίητο μαντίλι στον κόσμο. Έχει μήκος 1149,8 μέτρα και φτιάχτηκε το 2018. Το φάρδος του είναι 88 εκατοστά και το ονομάσανε Κράμα. Για να πλεχτεί συμμετείχαν 22.315 άτομα ηλικιών από 4 ως 88. Να είμαστε και σε κλασικό τουκ-τουκ. Αυτό είναι το μνημείο της Ανεξαρτησίας σε έναν από τους πιο κεντρικούς κυκλικούς κόμβους της πόλης. Μια ανεξαρτησία που κέρδισαν στην Καμπότζη στις 9 Νοεμβρίου του 1953. Μέχρι τότε η Καμπότζη ήταν υπό τη γαλλική κυριαρχία. Εκείνη τη μέρα κατέβηκε η γαλλική σημαία και ανέβηκε η σημαία του βασιλείου της Καμπότζης. Αυτή με τις μπλε λωρίδες πάνω και κάτω, την κόκκινη λωρίδα στη μέση και στο κέντρο τον εμβληματικό ναό Άγκορ Βάτ, το πιο σημαντικό ιστορικό μνημείο της χώρας. Έχουμε μεταφερθεί στη νότιο-δυτική πλευρά του κέντρου της πόλης για να δούμε την αγορά του Old Tompong.
που είναι γνωστή και ως ρωσική αγορά, The Russian Market. Είναι ένα τεράστιο οικοδομικό τετράγωνο που έχει μαγαζιά και έξω αλλά και μέσα. Η αγορά είναι ατελείωτη και έχει κυρίως ρούχα και παπούτσια. Παρότι είναι εντυπωσιακή σαν εικόνα, η αγορά αυτή δεν είναι πολύ τουριστική και γι' αυτό το λόγο μπορεί να βρεις πράγματα σε πολύ καλές τιμές. Και εννοείται μέσα στην αγορά θα βρεις και πολλά τρόφιμα. Να εδώ φρούτα και λαχανικά. Βασικά έχει κάθε λογής φρέσκα προϊόντα όπως κρέατα, πουλερικά και ψάρια. Κοιτάξτε πώς ανοίγουν τα φιλέτα του ψαριού. Τα ψάρια αυτά είναι από το ποταμό Μεκόγκ. Και μια πολύ κλασική πρακτική εδώ πέρα στην Ασία είναι φρέσκα ψάρια και θαλασσινά να τα έχουν σε τέτοια δοχεία με νερό ζωντανά. Έτσι τους μένουν ολόφρεσκα και δεν τους χαλάνε. Μπορούν να τα πουλήσουν αύριο, μεθαύριο, ακόμα και σε μια εβδομάδα και να είναι πάλι ολόφρεσκα. Και εδώ είναι το κομμάτι της αγοράς με τα εστιατόρια, όπου μπορείς να πάρεις να φας φρέσκο ζεστό φαγητό. Κάτσαμε να δοκιμάσουμε αυτές τις ριζοτιγανίτες. Βασικά έχουν ρύζι και καρύδα. Συνήθως αυτή εδώ τη συνταγή την κάνουν γλυκιά, αλλά εδώ την κάνουν αλμυρή. Νομπρούα λέγονται αυτά, έτσι τα λένε εδώ πέρα. Και αφράτο και τραγανό απ' έξω. Ο υπέροχος ριζοκαρυδολουκουμάς. Αρκετά ουδέτερο σαν γεύση, πολύ αφράτο, με το που το δαγκώνεις λες και ξεφουσκώνει. Μέσα είναι αρκετά μαλακό και έξω τραγανό. Καλό. Οκ. Μου λέει να το βουτήξω εδώ μέσα, έβαλε και τσίλι. Αυτό το πιάτο με τα 5 μπαλάκια έκανε 3.000, που είναι 75 λεπτά του ευρώ. Τρως φθηνά εδώ πέρα. Σε αυτή εδώ την πλευρά του κέντρου της Phnom Penh βρίσκεται και το λεγόμενο Tuol Sleng. Πρόκειται για το Μουσείο της Γενοκτονίας της Καμπότζη που διαπράχθηκε μεταξύ του 1975 και του 1979. Πρόκειται χωρίς αμφιβολία για τη χειρότερη σελίδα στην ιστορία της χώρας. Πάμε μέσα στο μουσείο για να μάθουμε μερικά περισσότερα πράγματα για εκείνη την τραγική τετραετία της Καμπότζης. Αυτό το κτίριο ήταν παλιά σχολείο και κατά τη τετραετία 1975 με 1979 χρησιμοποιήθηκε από το καθεστώς τότε σαν φυλακή. Εκείνη την τετραετία στην εξουσία της χώρας ήταν το Κομμουνιστικό Κόμμα της Καμπότζης, το λεγόμενο Khmer Rouge. Αυτό το Khmer Rouge λοιπόν, που ήταν γνωστό και ως S21, διέπραξε τη λεγόμενη γενοκτονία της Καμπότζης, που συνολικά μιλάμε για 1,5 με 2 εκατομμύρια άτομα. Σε αυτές τις παλιές σχολικές αίθουσες φυλακίστηκαν εκατοντάδες αντιφρονούντες. Μιλάμε για πολιτικούς αντίθετων παρατάξεων, μιλάμε για επιχειρηματίες, μιλάμε για επιστήμονες, για καλλιτέχνες, για φοιτητές. Γενικά όποιος ήταν αντίθετης πολιτικής ιδεολογίας έμπαινε φυλακή, βασανιζόταν, ανακρινόταν και δολοφονούνταν. Σε κάθε μία τέτοια αίθουσα κρατούνταν περίπου 10 άτομα. Εν τω μεταξύ, έξω από κάθε αίθουσα έχει τα ονόματα των φυλακισμένων, καθώς επίσης την ηλικία τους και την ημερομηνία που μπήκαν φυλακή. Να, ας πούμε εδώ, Πρενκ Αοκ, ηλικία 45, άντρας και μπήκε 28 Τρίτου 1978. Σε αυτή την πτέρυγα της φυλακής είχαν εσωτερικά χτιστεί κελιά απομόνωσης για να είναι ο κάθε κρατούμενος μόνος του. Και εδώ κάτι που θυμίζει πως αυτός ο χώρος πριν γίνει φρικτή φυλακή βασανιστήριων ήταν ένα σχολείο. Παρότι μιλάμε για μια κατάμαυρη, μια πολύ στενάχωρη, για μια πάρα πολύ μελανή σελίδα στην ιστορία της χώρας, εδώ η κυβέρνηση έχει αυτό το μουσείο και έναν άλλο χώρο που θα επισκεφθούμε αύριο και προσπαθεί με κάθε τρόπο να επικοινωνήσει αυτό το κομμάτι της ιστορίας τους, κυρίως για να μαθαίνουν οι επισκέπτες που έρχονται εδώ και για να διαδοθεί ένα μήνυμα ειρήνης μεταξύ των λαών.
Οι από εδώ αίθουσες του άλλου κτηρίου χρησιμοποιήθηκαν σαν φυλακές, αλλά τώρα έχουν βάλει εδώ πέρα πλούσιο φωτογραφικό υλικό από εκείνη την εποχή. Άντρες, γυναίκες, μικροί, μεγάλοι, πλούσιοι, φτωχοί, όλοι ήταν ενδυνάμει στόχοι του καθεστώτος. Και αυτός εδώ ήταν ο Πολ Ποτ, ο νούμερο 1 ηγέτης και ο νούμερο 1 υπεύθυνος αυτής της φρικτής γενοκτονίας. Το όνομα που δόθηκε σε αυτή τη φυλακή εκείνη την περίοδο ήταν S21. Ήταν 7 Ιανουαρίου του 1979, όταν ο στρατός του Ηνωμένου Μετώπου της Καμπουτσέας για την εθνική απελευθέρωση μπήκε σε αυτή τη φυλακή και απελευθέρωσε τους τελευταίους κρατούμενους. Αυτοί είναι οι 7 ενήλικες από τους 12 που απελευθερώθηκαν την 7η Ιανουαρίου του 1979. Πάμε τώρα στην άλλη πλευρά της πόλης, στα βόρεια του κέντρου. Ήρθαμε να δούμε το Wat Phnom, που σημαίνει ο ναός του λόφου. Είναι ο λόφος από τον οποίο πήρε το όνομά της ολόκληρη η πόλη. Ο ναός είναι του 14ου αιώνα και το πλήρες όνομά του είναι Wat Phnom Down Pen. Κοιτάξτε πόσο όμορφη είναι η ξύλινη οροφή, αλλά και οι τείχοι γύρω-γύρω που έχουν αυτές τις χαρακτηριστικές ζωγραφιές. Πρόκειται για το ψηλότερο θρησκευτικό κτίσμα σε όλη την πόλη. Από πίσω έχουμε τη χαρακτηριστική συνοδευτική στούπα που φαίνεται από κάθε γωνιά της πόλης. Εδώ στην νότια πλευρά του λόφου έχουν και ένα τεράστιο ρολόι, σαν αυτό που έχουμε στην Αριστοτέλου στη Θεσσαλονίκη. Εντάξει, λίγο πιο μεγάλο. Και εδώ λίγο πιο κάτω έχουμε ένα άλλο ιστορικό κτίριο της Phnom Penh. Πρόκειται για το ιστορικό κτίριο του ταχυδρομείου της πόλης. Είναι κτίριο νεοκλασικού ρυθμού και χτίστηκε το 1895 από τους Γάλλους στην εποχή της γαλλικής κυριαρχίας εδώ στην Ινδοκίνα. Σήμερα λειτουργεί κανονικά σε ταχυδρομείο και είναι για την ακρίβεια ακόμα το κεντρικό ταχυδρομείο της πόλης. Καθόμαστε να πιούμε κάτι και να φάμε μπισκοτάκι. Thank you. Χυμός ανανά και κλασικό Bianca Violata, το δίχρωμο μπισκοτάκι με γέμιση κρέμα κακάο φουντουκιού. Λίγο πιο κάτω από το ταχυδρομείο, από εκείνη την εποχή, τα τέλη του 19ου αιώνα, βρισκόταν η εμπορική καρδιά της πόλης. Και για την ακρίβεια, αυτή εδώ ήταν η παλιά αγορά. Η παλιά αγορά που ακόμα λέγεται παλιά αγορά και λειτουργεί κανονικά. Πάμε μια βόλτα μέσα. Σαν λαβύρινθος είναι και οι διάδρομοι είναι πάρα πολύ στενοί. Έχει πολλών ειδών μαγαζιά. Σε αυτό εδώ το σημείο έχει πολλά κοσηματοπολία. Έχει και παντοπολία και κομμωτήρια, καταστήματα τροφίμων και εντελώς σουρεάλ καταστάσεις. Ωραία είναι. Να και το φαγάδικο. Αυτά είναι ψάρια από το ποταμό των Μεκόγκ, καλυμμένα πλήρως με χοντρό αλάτι και γεμισμένα με διάφορες πρασινάδες. Και κάπως έτσι ψήνονται στα κάρβουνα. Πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η γειτονιά της παλιάς αγοράς. Μιλάμε για μία από τις πιο παλιές αστικές γειτονιές της πόλης. Ανεβήκαμε πάνω στο τελευταίο όροφο του ξενοδοχείου μας, που υπάρχει roof garden με εστιατόριο και πισίνα. Τι λέει η Ηλέκτρα? Ωραία θέα έχει το ξενοδοχείο. Την καλύτερη. Την καλύτερη πραγματικά, και πισινούλα, όλα. Τέλεια φάση.
Ήρθαμε για απογευματινοβραδινή βόλτα στην Προμενάντ, κάτω δίπλα στο ποτάμι. Η καλύτερη ώρα για βόλτα εδώ μπροστά στο παλάτι, στο Βασιλικό Πάρκο, δίπλα στο ποτάμι. Όταν έρθετε στην Πνόμ Πεν, μια βραδινή βόλτα εδώ στην πλατεία μπροστά στο παλάτι επιβάλλεται. Αλλά εντάξει, να ξέρετε, αν είστε με παιδιά, ότι εδώ έχει όλα τα πράγματα που τραβάνε την προσοχή των παιδιών. Ο χαμός του μπαλονιού, βούσκες, ό,τι θέσες. Και τώρα μεταφερθήκαμε στα βόρεια του κέντρου της πόλης, δίπλα στο ποτάμι, στη νυχτερινή αγορά της Πνόμ Πεν. Μια μεγάλη αλάνασα πλατεία με δύο σειρές μαγαζιών από κάθε πλευρά και εδώ στο κέντρο χώρος λες και είναι συναυλία. Βασικά μοιάζει με συναυλία γιατί από εκείνη την πλευρά υπάρχει σκηνή. Και εδώ πίσω από τη σκηνή είναι τα φαγάδικα. Έχει εστιατόρια γύρω γύρω, κάποια έχουν και δικά τους τραπέζια, αλλά μπορείς να πάρεις φαγητό και να κάτσεις στο κέντρο, να κάτσεις κάτω και μπορείς να κάνεις πικνίκ εδώ στο κέντρο της αγοράς. Και είναι φάση εστιατόριο με μενού, κάθεσαι εδώ και παραγγέλνεις ό,τι θέλεις να φας. Ήρθε το φαγητό, πήραμε μια σούπα με νούντλς και θαλασσινά και θα φάμε εδώ πέρα σαν πρόσκοποι οκλαδών. Και καλή όρεξη! Μετανόστιμη, ολόφρεσκια και ζεστή. Έχει καλαμάρια και γαρίδες. Αυτή κι αν είναι top γαστρονομική εμπειρία. Τέλεια! Και κάπου εδώ αποχαιρετούμε την νυχτερινή αγορά της Πνόμ Πεν. Επιστρέφουμε στο ξενοδοχείο μας για ξεκούραση και τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα! Έχουμε μπει τώρα σε τουκτούκ και πηγαίνουμε λίγο εκτός από το κέντρο της πόλης, προς τα νοτιοδυτικά. Ήρθαμε περίπου 17 χιλιόμετρα νότια του κέντρου της πόλης σε μια περιοχή που λέγεται Chong Ek. Και εδώ βρίσκεται ένα από τα μέρη στο οποίο έγιναν μαζικές δολοφονίες κατά τη γενοκτονία της Καμπότζης μεταξύ 1975 και 1979. Ας πάρουμε όμως λίγο τα πράγματα από την αρχή. Η δεκαετία του 1970 για την Καμπότζη ήταν μακράν η χειρότερη δεκαετία στη σύγχρονη ιστορία της. Από το 1970 στο 1975 είχαμε το λεγόμενο εμφύλιο πόλεμο της Καμπότζης. Ήταν ο πόλεμος που έριξε τη μοναρχία και έφερε στην εξουσία το Κομμουνιστικό Κόμμα της Καμπότζης, το λεγόμενο Khmer Rouge. Από το 1975 λοιπόν έχουμε αυτή τη λαϊκή δημοκρατία της Καμπουτσέας, η οποία με το που ήρθε στην εξουσία άρχισε να κυνηγάει όλους τους εχθρούς. Σε μια πολύ μεγάλη έρευνα που έκανε το Πανεπιστήμιο του Yale σε κοντά 20.000 ομαδικούς τάφους εδώ στην Καμπότζη, κατέληξαν ότι ο ακριβής αριθμός των θυμάτων, των δολοφονηθέντων, ήταν 1.386.734 άτομα. Από εκεί και πέρα υπολογίζεται ότι ως αποτέλεσμα της πολιτικής και της πρακτικής που ακολουθούσε η κυβέρνηση, δηλαδή από πείνα, από αρρώστιες και από άλλα πράγματα που θα μπορούσαν να αποφευθούν κάτω από άλλες συνθήκες, ο αριθμός, ο συνολικός των νεκρών από όλη αυτή την ιστορία φτάνει από το 1,7 εκατομμύριο μέχρι τα 2,5 εκατομμύρια. 2-2,5 εκατομμύρια άτομα σε 4 χρόνια. Και μιλάμε για το 1/4 του τότε πληθυσμού της χώρας.
φτιάξει αυτό το μεγαλοπρεπές μνημείο που είναι σαν βουδιστική στούπα, που μέσα υπάρχουν κρανία των δολοφονηθέντων. Ο Πολ Πότ ήταν ο τύραννος, ο ηγέτης, ο μεγαλύτερος υπεύθυνος για όλη τη γενοκτονία. Έχουν κάτι χρώματα πάνω τα κρανία. Τα κόκκινα είναι άντρες και τα μπλε είναι γυναίκες. Πολύ δύσκολη αυτή η επίσκεψη. Αλλά έχω να πω μπράβο τους γενικά που έχουν φτιάξει όλο αυτό εδώ το χώρο και αναδεικνύουν αυτή την άσχημη πλευρά της ιστορίας της χώρας τους και για να μαθαίνουν οι νέες γενιές που ζουν εδώ πέρα, αλλά και εμείς οι επισκέπτες να μαθαίνουμε 5 πράγματα παραπάνω για αυτή τη χώρα που επισκεπτόμαστε και να καταλαβαίνουμε το τι πέρασαν αυτοί οι άνθρωποι πριν από περίπου 40 με 50 χρόνια. Εδώ μέσα σε αυτό το γυάλινο κουτί έχει ρούχα θυμάτων που βρέθηκαν μετά το 1980 και τα μαζέψαν και τα βάλαν μέσα εκεί πέρα όλα. Σε αυτό το σημείο να πούμε μια ακόμα ενδιαφέρουσα πληροφορία σχετικά με τον εμφύλιο πόλεμο της Καμπότζης. Έγινε η γενοκτονία και η γενοκτονία πώς τελείωσε? Τι έγινε? Έγινε επανάσταση στην επανάσταση? Όχι. Ήταν το Βιετνάμ που έσωσε την κατάσταση. Είπαν αρκετά με τη γενοκτονία, έκαναν εισβολή, μπήκαν στη χώρα και απελευθέρωσαν όλους τους φυλακισμένους και τέλος πάντων τελείωσαν τη γενοκτονία. Και γι' αυτό το λόγο υπάρχει μια ιδιαίτερη φιλία μεταξύ Καμπότζης και Βιετνάμ που αντικατοπτρίζεται πρακτικά και στο μνημείο που υπάρχει στο κέντρο της πόλης. Είμαστε σε τουκ-τουκ και περάσαμε από την άλλη πλευρά του ποταμού του Τόνλε Σαπ. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στη μακρόστενη Χερσόνησο που είναι ανάμεσα στα δύο ποτάμια, το Τόνλε Σαπ και τον Μεκόγκ. Είμαστε ακριβώς λίγο πιο πάνω από το σημείο που τα δύο ποτάμια ενώνονται. Έχουμε φύγει τώρα προς τα ανατολικά από την πόλη και πάμε να δούμε μια άλλη περιοχή γύρω από την Πνομ Πεν. Μπαίνουμε με το τουκ-τουκ τώρα μέσα σε φέρι για να περάσουμε στην άλλη πλευρά του ποταμού Μεκόγκ. Για να περάσουμε το μικρότερο ποτάμι, το Τόνλε Σαπ, υπήρχε γέφυρα. Για να περάσουμε όμως στο Μεκόγκ και να πάμε στην ανατολική του πλευρά, πρέπει να πάμε με ferry boat. Και για την ακρίβεια δεν πάμε στην ανατολική του πλευρά, πάμε σε ένα μικρό νησάκι που υπάρχει στη μέση. Το διάσημο νησί του μεταξιού, το Silk Island. Φύγαμε. Το πλοίο γυρνάει και πάει απέναντι. Νομίζω ούτε 5 λεπτά δεν θα κάνουμε να φτάσουμε. Το όνομα του νησιού στο οποίο πηγαίνουμε, που είναι γνωστό ως νησί του μεταξιού, είναι Koh Dak. Και λέγεται νησί του μεταξιού επειδή έχει μακρά ιστορική παράδοση στην εκτροφή μεταξοσκόλικων και την παραγωγή μεταξιού, όπως το σουφλί. Φτάσαμε, κατεβαίνουμε. Ωραία, να είμαστε. Αυτός είναι ο πρώτος μικρός οικισμός που συναντάμε στο νησί και συνεχίζουμε για να πάμε να δούμε τα αξιοθέατα του νησιού του μεταξιού. Hello. Εντάξει, είναι άλλος κόσμος αυτό το νησί σε σχέση με την πρωτεύουσα. Εδώ είσαι εντελώς επαρχία. Πιο απλά σπίτια, μπανανιές δεξιά και αριστερά κάθε τόσο, κότες να περιφέρονται και που και που βλέπεις και αγελάδες δεξιά και αριστερά του δρόμου. Τώρα περνάμε το βασικό οικισμό του νησιού.
Βασικά, αν το δείτε αυτό το μέρος από ψηλά, είναι δύο νησιά με ένα κανάλι ανάμεσα. Ένα μικρό παραπόταμο του Μεκόγκ περνάει ανάμεσα σε αυτά τα δύο νησιά. Και υπάρχει γέφυρα που τα ενώνει. Από τη μία μεριά είναι το Κοχντόχ, από τα ανατολικά, και από την άλλη πλευρά, νότια και δυτικά, είναι το Τσόγκ Κοχ. Κοχ σημαίνει νησί. Άρα από εκεί είναι το Τσόγκ, από εδώ είναι το Ντόχ. Ήρθαμε προς τα βόρεια του νησιού μέσα στη φύση και βρήκαμε ένα παραδοσιακό εργαστήρι παραγωγής υφαντών με μετάξι. My name Asin. Asin? Yeah. Good. So, how many years do you make the products here? Before I go to school, I small, and then when I come back, I learn with my mom. You see, very old, but very strong, very strong food. Με 5 διαφορετικές κλωστές γίνεται εδώ πέρα η ύφανση. Και έχει δύο μηχανές, οι οποίες είναι χρόνων, από τη γιαγιά της έχει. Εδώ πέρα στο νησί, εκτός από εξαιρετικές τεχνίτριες που δουλεύουν και παράγουν τα υφαντά, έχει και τεχνίτες, κυρίως άντρες, που φτιάχνουν αυτές τις μηχανές. One straight, this one two straight. When you feel not the same. This one five. Five, okay. Με μία κλωστή γίνεται πολύ λεπτό, σχεδόν διάφανο. Αυτό εδώ πέρα είναι με 2 κλωστές το άλλο. Και αυτό που φτιάχνει τώρα η κυρία με 5 κλωστές. Είναι πολύ συμπαγές. Αυτό εδώ το ξύλινο αντικείμενο είναι σαν μια μεγάλη βελόνα ξύλινη. Από εκεί περνάει η κλωστή και μία από τη μία από την άλλη, αλλάζοντας αυτό, γίνεται όλη η ύφανση. Όλα στο χέρι. Και να πως γεμίζει το κουβάρι με την κλωστή. Εντάξει, πολύ ενδιαφέρουσα διαδικασία. Και εδώ είναι το μαγαζάκι της κυρίας με τα προϊόντα που φτιάχνουν. Ακριβώς εδώ δίπλα. Όλα αυτά είναι με τα ξένια, μακάρι να μπορούσα να σας μεταφέρω αυτή την αίσθηση που έχεις όταν το αγγίζεις. Τα χοντρά υφάσματα με τις 5 κλωστές είναι περισσότερο για φορέματα, ενώ τα λεπτά είναι για φουλάρια. Και αυτά εδώ είναι τραπεζομάντιλα και ένα πολύ ωραίο μπλε με το Angkor Wat. Εντελώς οικογενειακή επιχείρηση εδώ πέρα, εντελώς σπίτι κατάσταση. Ό,τι παίρνουμε από την κυρία, τα λεφτά μένουν εδώ. Δεν είναι μία από τις μεγάλες επιχειρήσεις που μπορεί να υπάρχουν στο νησί σε άλλο σημείο και είναι απλώς μαγαζιά. Εδώ παράγουνε και πουλάνε. Thank you very much. Yes, thank you. Bye bye, I think. Bye bye. Good luck to you. Αναχωρούμε. Από εδώ βρίσκεται και ο μεγαλύτερος ναός του νησιού με ένα τεράστιο άγαλμα του Βούδα. Πάμε τώρα ξανά προς τα νότια, προς τα πίσω. Και θα περάσουμε λίγο τη γέφυρα να πάμε και στο άλλο νησί, το διπλανό. Περνάμε τη γέφυρα, κλασική γαλλικού τύπου γέφυρα, από την εποχή της γαλλικής κυριαρχίας στην Ινδοκίνα. Όταν γενικά λέμε Silk Island, το νησί του μεταξιού, εννοούμε όλα αυτά εδώ τα 2, 3, 4 νησάκια, τα οποία ενώνονται μεταξύ τους με γέφυρες. Η έκτασή του είναι κάπου στα 20 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Εδώ είναι ένας χώρος που έχουν φτιάξει σαν συνεταιρισμό των μεταξοπαραγωγών με κέντρο ενημέρωσης. Πάμε να δούμε μέσα. How many years has been the silk production here? This you know that I was born. Long time. So it's a long history of long silk history making. in here making. And how many people live in the The island? people in the island 1,500. And how many people work with the silk? With the silk nowadays have 35 lady and divide 3 group. Like one group for feed the silkworm, second for spinning and dyeing color, and the third one are weaver.
Εδώ είναι το μέρος που μαθαίνεις πώς παράγεται το μετάξι και πώς γίνεται όλη η διαδικασία. Από το μεταξοσκόλικα, τα κουκούλια, μέχρι και την παραγωγή των υφαντών. Και έχουν ένα χώρο που είναι σαν παλιό παραδοσιακό χωριό, για να δούμε πώς εδώ και αιώνες κάναν όλη αυτή τη διαδικασία. Κοιτάξτε πόσους αργαλιούς έχουν εδώ πέρα σειρά. Συνολικά, σε αυτόν εδώ το συνεταιρισμό μπορεί να δουλεύουν και 30-35 γυναίκες συγχρόνως. Τα κουκούλια του μεταξοσκόλικα. Να πως μαζεύονται τα κουκούλια από τα κλαδιά των δέντρων. Τα σκουλικάκια που τρώνε τα φύλλα της μουριάς. Αυτά εδώ τα σκουλικάκια φέρνουν το μετάξι, ουσιαστικά το φτύνουνε, αυτό είναι το μετάξι. Αυτά το παράγουνε και δημιουργούνται αυτά τα μικρά κουκούλια που μετά ξετυλίγονται και δημιουργούνται κανονικές κλωστές μεταξιού, με τις οποίες αφότου βαφτούν φτιάχνονται τα υφαντά. Και εδώ έχουμε όλα τα μηχανήματα που χρησιμοποιούνται στη διαδικασία για την επεξεργασία του κουκουλιού. Πώς βράζονται, καθαρίζονται, πώς ξετυλίγονται και δημιουργούνται τα κουβάρια με τις κλωστές του μεταξιού. Και μετά όταν οι κλωστές είναι έτοιμες, σειρά έχει ο αργαλιός. Και εδώ με 5-10 ευρώ παίρνεις ένα πολύ καλό μεταξωτό φουλάρι. Λίγο πιο ακριβά είναι αυτά που έχουν και σχέδια. Ο πληθυσμός συνολικά του νησιού είναι κοντά στα 1000 άτομα και το μεγαλύτερο ποσοστό αυτών ασχολούνται με αυτό εδώ το επάγγελμα, με την παραγωγή υφαντών. Τα τελευταία χρόνια έχει γίνει πολύ δημοφιλές σε αυτό το μέρος. Έρχονται οι επισκέπτες, βλέπουν τη διαδικασία και αγοράζουν και υφαντά. Αλλά είναι αλήθεια ότι αυτά τα υφαντά που φτιάχνονται εδώ μπορεί να τα βρεις και να τα αγοράσεις και σε άλλα μέρη της Καμπότζης. Μπορείς να τα βρεις και σε τουριστικά μαγαζιά στο κέντρο της πόλης της Phnom Penh, αλλά ακόμα και στο Angkor Wat στα βόρεια στη Siem Reap. Φεύγουμε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θέλω να σας μεταφέρω για ακόμα μια φορά τον υπερενθουσιασμό μου για αυτό που λέμε ότι η Ανατολική Ασία σαν ταξιδιωτικό προορισμό. Όλες αυτές οι χώρες εδώ έχουν κάτι τόσο ιδιαίτερο που εμάς προσωπικά στο Happy Traveler μας αρέσει πάρα πολύ, μας τραβάει ιδιαίτερα και είναι νομίζω κάτι που σαν ταξιδιώτης πρέπει να το ζήσεις. Το ταξιδιωτικό γραφείο με το οποίο συνεργαζόμαστε κάνει εξαιρετικές εκδρομές εδώ. Εκτός από το ότι μπορούν να σας βοηθήσουν να κανονίσετε ένα ταξίδι κομμένο και ραμμένο στα μέτρα σας, μπορούν να σας προτείνουν και κάποιες από τις οργανωμένες εκδρομές που κάνουν με group, αν σας αρέσει να ταξιδεύετε έτσι, που έχεις και αυτό την ασφάλεια του group και φυσικά το ότι πέφτει το κόστος να ταξιδεύουν πολλά άτομα μαζί. Και σε αυτή την περίπτωση οι εκδρομές που έχουν στην Νοτιοανατολική Ασία, Ινδοκίνα, Πανόραμα Βιετνάμ, εδώ Καμπότζη, Λάος, Ταϊλάνδη, όλα αυτά τα πράγματα, το πόσες διαφορετικές επιλογές υπάρχουν, πραγματικά θα μπορούσα να σας μιλάω για ώρες. Μπείτε στο site του, στο kosmorama-travel.gr και βρείτε εκεί περισσότερες πληροφορίες ή κάντε τους ένα τηλέφωνο. Φεύγουμε τώρα. Να είμαστε και πάλι στο καραβάκι, περνάμε απέναντι τώρα ξανά στην άλλη πλευρά του ποταμού Μεκόγκ, στην πλευρά που είναι η πρωτεύουσα, η Phnom Penh. Αποχαιρετούμε το νησί του μεταξιού. Ωραία ήτανε, επιστρέφουμε τώρα πάλι πίσω και φεύγουμε καρφί για αεροδρόμιο για να πετάξουμε για τη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της χώρας. Πάμε στη Siem Reap. Είμαστε στη ρεσεψιόν του ξενοδοχείου μας, σε λίγο φεύγουμε, κάνουμε check-out και που πηγαίνουμε? Καλά καταλάβατε, το ταξίδι μας στην Καμπότζη έχει και δεύτερο μέρος, πηγαίνουμε εκεί. Πηγαίνουμε στην πόλη Siem Reap, στα βόρεια. Πηγαίνουμε να δούμε από κοντά έναν από τους πιο εμβληματικούς αρχαιολογικούς χώρους σε όλη την Ασία. Πηγαίνουμε στο Angkor Wat. Πηγαίνουμε στο Angkor, πηγαίνουμε στη Siem Reap. Πάμε αεροδρόμιο και φύγαμε.
Τα υπόλοιπα θα τα δείτε στο επόμενο Happy Traveler. Να είστε καλά, φιλιά πολλά, και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!